Βρισκόμαστε στο εργαστήριό μου στην Κρήτη και βλέπουμε μπροστά μας τα πρώτα 25 καρέ μιας ταινίας μικρού μήκους με τίτλο «Το πρώτο φιλί». Ένα ζευγαράκι πιάνεται, αγκαλιάζεται και φιλιέται για πρώτη φορά σε μια ταινία όπου το κάθε ένα καρέ είναι ζωγραφισμένο στο χέρι. Το κάθε ένα καρέ αποτελεί ένα αυτόνομο εργοτέχνης, μοναδικό αλλά ταυτόχρονα με ένα παράξενο τρόπο και πολλαπλό. Αυτή είναι η ιδέα. Εδώ αυτά είναι τα πρώτα 25 καρέ και τα επόμενα 25 καρέ είναι εκεί στο βάθος. Εδώ πάμε να δούμε. Όταν ξεκίνησα να ζωγραφίζω αυτές τις αγκαλίτσες και τα φυλάκια, δεν θα μπορούσα με τίποτα να διανοηθώ πώς θα ήταν ποτέ δυνατό η σωματική επαφή μεταξύ των ανθρώπων, το άγγιγμα γενικά, να ποινικοποιηθεί σχεδόν. Δεν υπήρχαν τότε ιοί μεταδοτικοί, φόβοι πανδημίας, εκατομμυρίων θανάτων. Λίγους μόνο μήνες μετά, με πανεπιστήμια, σχολεία, μουσεία, θέατρα, κινηματογράφους και γκαλερί κλειστά, με άδεια τα ράφια των σούπερ μάρκετ, με ακυρωμένες αεροπορικές πτήσεις και ολόκληρες χώρες σε καραντίνα, όλα αυτά λόγω της ραγδαίας εξάπλωσης του θανατηφόρου κορονοϊού, θα κυριαρχούσε δίκαια ή άδικα ο πανικός και θα θριάμβευε δίκαια ή άδικα ο φόβος, με αποτέλεσμα τον περιορισμό των ανθρώπων στα σπίτια τους, ο ένας μακριά από τον άλλο. Σε κάθε ανεπιθύμητη πλέον ανθρώπινη συνέβρεση, η χειραψία, η αγκαλιά και το φιλί, όλα αυτά που εγώ ζωγράφιζα μέχρι τότε με ρομαντισμό και αφέλεια, είχαν γίνει πια επικίνδυνα, ύποπτα. Με αυτά τα πολλά θέλω να πω ότι είχα μια αθώα πρόθεση, ίσως, γιατί είμαι και πονηρός. Ξεκίνησα να κάνω μια έκθεση όμορφη, γοητευτική, στα όρια δηλαδή του χαζοχαρούμενου, και βρέθηκα στα χέρια μου με κάποια έργα πολιτικά ισχυρά, σαν μίνι ειρηνικές δοκιμές. Γι' αυτό και κάτω από τον τίτλο «Καρέ Καρέ» πρόσθεσε ο παμπώνηρος ο προφέσορας ο Μάνος Στεφανίδης τον υπότιτλο «Οδηγίες για την αντιμετώπιση του συναισθηματικού πανικού». Έτσι έγιναν τα πράγματα. Κρύο. Το βράδυ κάνει κρύο. Ένας καλός τρόπος να μάθει κανείς γιατί ζωγραφίζει ο κάθε ζωγράφος θα ήταν πιθανόν να αναρωτηθεί για ποιον ζωγραφίζει ο κάθε ζωγράφος. Συνάδελφοί μου, οι άλλοι ζωγράφοι δεν ξέρω για ποιον ζωγραφίζουν. Μπορεί να ζωγραφίζουν για τον εαυτό τους, είναι πολύ της μόδας, για τους πελάτες τους, για την αγορά. Μπορεί να ζωγραφίζουν για τη μάνα τους, τον πατέρα τους, τον κόμενό τους, την κόμενά τους, τα παιδιά τους, κάποιον τρίτο, δεν ξέρω. Εγώ όμως ζωγραφίζω για τους άλλους ζωγράφους. Και κάθε φορά που κάνω μια σειρά, διαλέγω και κάποιον ζωγράφο στον οποίο απευθύνομαι. Βαριέμαι βέβαια και αλλάζω συχνά ζωγράφους. Σε αυτή τη σειρά με τον τίτλο «Καρέ Καρέ», σε αυτή τη σειρά δηλαδή με τις μικρού μήκους ταινίες που είναι ζωγραφισμένες στο χέρι, δεν σκέφτηκα ζωγράφο, πούλησα τους ζωγράφους και σκέφτηκα λόγω του είδους έναν σκηνοθέτη. Ένα σκηνοθέτη και είπα θα ζωγραφίσω για τον Γιάννη τον Οικονομίδη. If you're a bird, I'm a bird. Για να δούμε.